Καλημέρα σας. Χαίρετε. Καλή εβδομάδα. Σήμερα το μάθημα μας πηγαίνει σε κάτι που μοιάζει να είναι απέραντο, αλλά έχει μια διαφορά το απέραντο με το αληθινό, στις επιλογές. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα 138. Ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω. Σε αυτόν τον κόσμο, ο ουρανός είναι μία επιλογή, επειδή εδώ πιστεύουμε ότι υπάρχουν διαφορετικές επιλογές για να διαλέξουμε. Πιστεύουμε ότι τα πάντα έχουν ένα αντίθετο και αποφασίζουμε ανάλογα με αυτό που επιθυμούμε. Αν ο ουρανός υπάρχει, η κόλαση πρέπει να υπάρχει επίσης, γιατί η αντίφαση είναι ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τα πάντα και νομίζουμε ότι είναι πραγματική. Η δημιουργία δεν γνωρίζει αντίθετα. Εδώ όμως η αντίθεση είναι μέρος της πραγματικότητας, εντός εισαγωγικών. Είναι αυτή η παράξενη αντίληψη της αλήθειας που κάνει την επιλογή του ουρανού να φαίνεται ότι εξισώνεται με την εγκατάλειψη της κόλασης. Δεν είναι πράγματι έτσι. Εδώ βλέπουμε αυτό το ατενίζοντας τον υπέρτατο ουρανό, μια πολύ ωραία απεικόνιση του Γκουστάβ Ντορέ. Ωστόσο, ό,τι είναι αληθινό στη δημιουργία του Θεού δεν μπορεί να εισέλθει εδώ, έως ότου απεικονιστεί με κάποια μορφή που ο κόσμος μπορεί να καταλάβει. Η αλήθεια δεν μπορεί να έρθει εκεί, όπου θα μπορούσε να γίνει αντιληπτή μόνο με φόβο. Και σε αυτή την απεικόνιση του Λεωνάρντο ντα Βίντσι βλέπουμε την Αγία Άννα, τη μητέρα δηλαδή της Παναγίας, την Παρθένο, το Τέκνο και τον Αμνό. Είναι μια απεικόνιση. Μέσα στις μορφές υπάρχουν μορφές που μας μιλούν για αυτό που βρίσκεται πέρα από τις μορφές. Και ο αμνός εδώ συμβολίζει την αθωότητα. Δηλαδή θα έλεγα ότι το πιο αληθινό σύμβολο από αυτά που είδαμε ήταν το νόημα του αμνού. Ναι. Η αθωότητα. Πώς όμως διαφεύγω από τον κόσμο των αντιθέσεων? Εδώ είναι ένα ερώτημα. Μέσω της επιλογής. Η επιλογή είναι ο φανερός τρόπος διαφυγής από αυτά που εμφανίζονται ως αντίθετα. Όμως, λέει, χρειάζεται να σου υπενθυμίσουμε ότι νομίζεις πως είσαι αντιμέτωπος με χιλιάδες επιλογές, ενώ στην πραγματικότητα μόνο μία υπάρχει. Ας δώσουμε ένα παράδειγμα αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι ένα στυλό. Και εδώ θεωρώ ότι κρατάω ένα δεύτερο στυλό. Έχω λοιπόν, τώρα θέλω κάτι να γράψω. Πόσες επιλογές έχω? Πόσα στυλό έχω διαθέσιμα για να γράψω? Ένα. Δεν υπάρχει επιλογή ανάμεσα σε αυτό που υπάρχει και σε αυτό που δεν υπάρχει. Μόνο αν είχα ένα δεύτερο στυλό στο χέρι μου θα υπήρχε επιλογή. Ανάμεσα στο φαντασιωσικό και στο πραγματικό που μπορεί να έχει όντως αποτελέσματα γραφής, δεν υπάρχει επιλογή. Υπάρχει μόνο αναγνώριση του ενός. Ακριβώς αυτό θέλουν να μας πούν τα μαθήματα θαυμάτων σήμερα. Ότι δηλαδή ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω, είναι ένα είδος επιλογής που φαίνεται να είναι δυνατή μέσα σε αυτό τον κόσμο, μέσα σε χιλιάδες επιλογές, ενώ στην πραγματικότητα υπονοεί ότι αυτό που χρειάζεται να αναγνωριστεί είναι ότι μόνο το όντως αληθινό υπάρχει και αυτό είναι μια απόφαση που μοιάζει να παίρνετε, να λαμβάνετε εδώ σε αυτόν τον κόσμο, μόνο σε αντιδιαστολή της αναγνώρισης ότι υπάρχει και κάτι άλλο που φαντασιωσικά το θεωρούμε αληθινό, αλλά δεν είναι. Το αληθινό είναι η αθωότητα που είδαμε συμβολικά πριν. Όλα τα άλλα, η αμαρτία, το πρόβλημα, ο διαχωρισμός, είναι ένα όνειρο. Ας το καταλάβουμε λίγο περισσότερο συνεχίζοντας να βλέπουμε, Μάρια μου, το μάθημα. Βεβαίως. Μην μπερδεύεσαι με όλες τις αμφιβολίες που οι αναρρύθμιτες αποφάσεις θα σου προξενούσαν. Παίρνεις μόνο μία απόφαση. Και όταν την πάρεις, αυτή την απόφαση,
θα αντιληφθείς ότι δεν ήταν καθόλου μια επιλογή. Διότι η αλήθεια είναι αλήθεια και τίποτα άλλο δεν είναι αληθινό. Τίποτα αντίθετο της αλήθειας δεν υπάρχει για να επιλέξεις. Δεν υπάρχει καμία αντινομία στην αλήθεια. Και να δείξουμε, Βουλία μου, αυτό ακριβώς που είναι η επιτομή και της θεωρίας και των ασκήσεων στα θαύματα, ότι τίποτα αληθινό δεν μπορεί να απειληθεί, τίποτα δεν υπάρχει παρά μόνο ότι είναι αληθινό και σε αυτό βρίσκεται η ειρήνη του Θεού. Θα έλεγες δηλαδή, Ιουλία μου, ότι στην περίπτωση της συγχώρεσης που νομίζουμε ότι έχουμε δύο επιλογές, η μία είναι να συγχωρήσω και η άλλη είναι να μην συγχωρήσω, είναι σαν τα στυλό. Ακριβώς. Ακριβώς. Μοιάζει να είναι δύο επιλογές, ενώ δεν είναι. Στην πραγματικότητα, ένα είναι το υπαρκτό. Το άλλο είναι το φαντασιωσικό. Μέσα στη φαντασίωση όμως, έχουμε την εντύπωση ότι έχουμε πολλές επιλογές και μέσα στις ψευδείς επιλογές έχουμε πολλές επιλογές. Τα μαθήματα θαυμάτων μας ζητούν να κάνουμε ένα βήμα πιο πάνω και να δούμε ότι αυτό που στην πραγματικότητα έχουμε είναι η αναγνώριση της αληθινής μας φύσης, που είναι η καθαρή αγάπη. Όλα τα άλλα που μοιάζουν ως δυνατότητες, επιλογές και μορφές είναι μόνο ένα όνειρο. Δεν έχω λοιπόν να διαλέξω ανάμεσα στο όντως στυλό και σε ένα φαντασιωσικό, απλά γράφουμε αυτό που έχω στα χέρια μου, μεταφορικά μιλώντας. Η επιλογή όμως εδώ εξαρτάται από τη μάθηση. Μας λέει λοιπόν ότι έχουμε μάθει κάτι, έτσι. Ναι. Αλλά η αλήθεια Δεν μπορεί να μαθευτεί παρά μόνο να αναγνωριστεί. Η αποφάση είναι το αποτέλεσμα της μάθησής σου. Γιατί βασίζονται σε ό,τι έχεις αποδεχτεί ως αλήθεια για το ποιος είσαι και ποιες πρέπει να είναι οι ανάγκες σου. δίδαξε στο νου σου μια ψευδαίσθηση και ξέχασες ποιος είσαι. Σε αυτόν τον εξωφρενικά πολύπλοκο κόσμο, ο ουρανός φαίνεται να παίρνει τη μορφή μιας επιλογής, αντί απλώς να είναι ό,τι είναι. Από όλες τις επιλογές που έχεις προσπαθήσει να κάνεις, αυτή είναι η απλούστερη, η πιο αποφασιστική και το πρότυπο όλων των υπολείπων. Αυτή που βάζει σε τάξη όλες τις άλλες αποφάσεις. Όλες οι αποφάσεις δεν είναι παρασυγκάλυψη αυτής της μίας απόφασης μέσω των διαφορετικών μορφών που παίρνουν. Εδώ είναι η τελική και μοναδική επιλογή με την οποία η αλήθεια είτε γίνεται αποδεκτή είτε απορρίπτεται. Αρχίζουμε λοιπόν τη σημερινή μέρα εξετάζοντας αυτή την επιλογή. Ο χρόνος πλάστηκε για να μας βοηθήσει να την κάνουμε. Αυτός είναι ο Άγιος σκοπός του χρόνου, ο οποίος έχει τώρα μεταμορφωθεί από το σκοπό τον οποίο του είχες δώσει, να είναι δηλαδή το μέσον απόδειξης ότι η κόλαση είναι πραγματική, ότι η ελπίδα μετατρέπεται σε απόγνωση και ότι η ίδια η ζωή πρέπει στο τέλος να νικηθεί από το θάνατο. Μόνο στο θάνατο λύνεται το πρόβλημα των αντιθέτων, γιατί το τέλος των αντιθέσεων είναι ο θάνατος. Έτσι φαίνεται δηλαδή. Και έτσι η σωτηρία πρέπει να φανεί σαν θάνατος, γιατί η ζωή φαίνεται σαν διαμάχη, σαν σύγκρουση. Δεν το λέμε ότι πόσα βάσανα έχει ζωή και πόσο δυσκολευόμαστε και πολλές φορές βρισκόμαστε αντιμέτωποι με αδιέξοδα, δύσκολες καταστάσεις που έχουμε πει καλύτερα να πέθανα παρά να συνεχίσω να βασανίζομαι έτσι ή να διαχειριστώ αυτή τη δύσκολη ζωή ή εμπειρίες που περνάω. Αυτή λοιπόν η δυνατότητα να γλιτώσω, το εγώ την προτείνει σαν την ίστατη επιλογή που μπορώ να κάνω, να πεθάνω, να ησυχάσω. Πολύ γνωστή έκφραση, έτσι. Όπως λέει το τραγούδι, να πέθανε, να γλίτωνα τα βάσανα τα χίλια. Ο ουρανός λοιπόν μας λέει είναι μία συνειδητή επιλογή. Θυμόμαστε ότι λέγαμε ότι η ασθένεια είναι μία επιλογή, λέγαμε σε προηγούμενα μαθήματα, μία επιλογή που γίνεται πολύ γρήγορα και ασυνείδητα, σχεδόν ασυνείδητα. Κάτι μέσα μας έχει μια φευγαλαία αίσθηση ότι τώρα θα αρρωστήσω ή κάτι θα συμβεί. Ενώ εδώ μας λέει ο ουρανός είναι μια συνειδητή επιλογή. Άρα στην κατάσταση που έχουμε φτάσει της λύθης και της μεγάλης ταύτισης με το σώμα, χρειάζεται να τη θυμηθούμε
και να κάνουμε μια συνειδητή επιλογή. Αυτά τα μαθήματα ακριβώς αυτό καλλιεργούν μέσα μας, τη δυνατότητα να δούμε αυτή την επιλογή και να την επιλέξουμε συνειδητά. Αυτή η επιλογή δεν μπορεί να γίνει μέχρι να δει κανείς επακριβώς τις άλλες επιλογές και να τις καταλάβει με τη βοήθεια του ουρανού. Και όλα τα λάθη κρίσης που ο νους είχε κάνει προηγουμένως είναι ελεύθερα να διορθωθούν. Εδώ μας λέει ότι η επιλογή γίνεται με τη βοήθεια του ουρανού για να καταλάβουμε τις πολλές επιλογές που εμφανίζονται μπροστά μας και η βοήθεια του ουρανού είναι το πνεύμα μέσα μας βέβαια. Ο άλλος οδηγός. Και αυτό να το κρατήσουμε γιατί σχετίζεται με μια ερώτηση για το σχέδιο και την επιλογή που έχουμε. Θα την πούμε στη συνέχεια την ερώτηση. Η συνειδητή επιλογή του ουρανού είναι τόσο σίγουρη όσο είναι και το τέλος του φόβου της κόλασης όταν της αφαιρεθεί η προστατευτική κάλυψη της άγνοιας και έλθει στο φόβο. Ποιος διστάζει να κάνει μια τέτοια επιλογή και θα διστάσουμε εμείς να διαλέξουμε σήμερα? Ας δούμε την πρακτική εφαρμογή. Κάνουμε την επιλογή για τον ουρανό καθώς ξυπνάμε και αφιερώνουμε 5 λεπτά για να βεβαιωθούμε ότι έχουμε πάρει τη συνετή απόφαση. Στοχαζόμαστε δηλαδή και αναγνωρίζουμε ότι κάνουμε μια συνειδητή επιλογή μεταξύ αυτού που έχει υπόσταση, που είναι αληθινό δηλαδή, και αυτού που δεν έχει τίποτα. Η ψευτούπαρξή του όταν προσαχθεί σε αυτό που είναι πραγματικό είναι διάφανη και ανύπαρκτη στο φως. Δεν εγκυμονεί τρόμο τώρα, γιατί ό,τι φτιάχτηκε τεράστιο, εκδικητικό, άσπλαχνο και γεμάτο μίσος, χρειάζεται το σκοτάδι για να το φοβάται κανείς. Δηλαδή χρειάζεται να μην το έχω στοχαστεί αληθινά. Τώρα όμως αναγνωρίζεται μόνο σαν ένα ανόητο, ασήμαντο λάθος. Όταν κλείσουμε τα μάτια μας να κοιμηθούμε απόψε, επαναβεβαιώνουμε την επιλογή που έχουμε κάνει κάθε μια ώρα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και τώρα αφιερώνουμε τα τελευταία 5 λεπτά της ημέρας στην απόφαση με την οποία ξυπνήσαμε. Καθώς η κάθε ώρα πέρναγε, ξαναδηλώναμε την επιλογή μας κατά τη διάρκεια μιας μικρής γαλήνιας περίοδου αφιερωμένης στη διανοητική υγεία. Και τελικά ολοκληρώνουμε την ημέρα με τα παρακάτω, αναγνωρίζοντας ότι επιλέξαμε μόνο αυτό που θέλουμε. Ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω. Την παίρνω τώρα και δεν θα αλλάξω γνώμη, επειδή είναι το μόνο πράγμα που θέλω. Όταν λέει λοιπόν ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω, μιλά ποιητικά. Όμως τι εννοεί ουσιαστικά? Εννοεί ότι κάθε στιγμή είμαι μπροστά σε 2 επιλογές, ανάμεσα στην αγάπη και στο φόβο. Η αγάπη είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω την εκάστοτε στιγμή, επειδή η αγάπη είναι αυτό που με δημιούργησε και άρα είμαι αυτό. Όπως λέει και σε ένα από τα επόμενα μαθήματα, ο Θεός είναι μόνο αγάπη και επομένως το ίδιο είμαι κι εγώ. Άρα, κάθε φορά που λέω ότι έχω μια επιλογή να κάνω αυτό ή το άλλο, από πίσω ας αναζητήσω το κίνητρό μου είναι η αγάπη ή ο φόβος. Και έτσι θα ξέρω ότι αν επιλέξω κάτι που θα μου φέρει φόβο ή επειδή φοβάμαι, αυτό που θα αποκομίσω θα είναι ένα τίποτα. Δεν θα έχει προσφέρει τίποτα στην αφύπνισή μου και δεν θα έχει αλλάξει σε τίποτα την ουσία μου. Αν όμως πίσω από την επιλογή μου κρύβεται μια αγάπη, δηλαδή μια διάθεση σύνδεσης, αίσθησης ότι όλοι είμαστε ένα, ότι τα συμφέροντα είναι κοινά, τότε έχω στην πράξη κάνει αυτό που λέει το σημερινό μάθημα, ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω. Να προχωρήσουμε και σε μία ερώτηση, βασικά είναι 2 ερωτήσεις που είναι παρόμοιες, από την Ανθή και το Μάκη. Ας δούμε λοιπόν την ερώτηση όπως την έχει κάνει η Ανθή. Από το μάθημα 135, στην παράγραφο 20 και 21, εδώ μιλάει για ένα σχέδιο, όχι για όνειρο του νου. Ποιο θεωρείται ότι είναι αυτό το σχέδιο? Και επίσης δηλώνει ότι πίσω από την προβολή του ονείρου που προβάλλει ο νους μας για τη ζωή που ζούμε τώρα υπάρχει ένα σχέδιο που έχει φτιαχτεί για μας. Από ποιον έχει φτιαχτεί αυτό το σχέδιο και τι περιλαμβάνει? Εδώ πάνω στην αρχή αυτής της παραγράφου λέει για αυτό το σχέδιο που είναι
αρχαίο σχέδιο που φτιάχτηκε όταν γεννήθηκε ο χώρος και ο χρόνος. Μμμ. Ωραία. Για να δούμε και την άλλη ερώτηση, αφού θα τις απαντήσουμε μαζί. Ναι. Η άλλη ερώτηση έχει επιπλέον το θέμα της βούλησης, το οποίο αυτή τη στιγμή ίσως ξεκινώντας να το αφήσουμε λίγο έξω, αλλά λέει «Με μπερδεύει πολύ αυτό που διαβάζω σε διάφορα βιβλία και στο μάθημα 135 στα μαθήματα θαυμάτων, ότι ο Θεός έχει το σχέδιό Του και το σκοπό Του για μας και να Τον εμπιστευτούμε να διευθύνει το μέλλον μας, γιατί γνωρίζει το καλύτερο για μας που εμείς δεν ξέρουμε. Όμως ξέρουμε πως έχουμε και ελεύθερη βούληση. Και θα έλεγα, τελικά συνδυάζεται η ελεύθερη βούλησή μας με το σχέδιο του Θεού ή όχι, ή Αυτός κάνει ό,τι θέλει ή εμείς κάνουμε, ή το μοιραζόμαστε, λέει 50-50. Αυτή είναι η ερώτηση του Μάκη. Άρα μιλάμε για το σχέδιο. Ωραία. Να πούμε ότι συχνά μέσα στα μαθήματα θαυμάτων χρησιμοποιούνται όροι που γνωρίζουν τα μαθήματα θαυμάτων ότι δεν είναι αληθινοί στην αλήθεια, αλλά αυτούς καταλαβαίνουμε και αυτούς χρησιμοποιούν. Όταν λοιπόν μιλάει για το μέλλον μας, στα μαθήματα θαυμάτων γνωρίζουν ότι δεν έχουμε μέλλον, γιατί δεν έχουμε ούτε παρελθόν. Είμαστε το αΐ παρόν, είμαστε ένα συνεχές παρόν, η αιωνιότητα. Ωστόσο μιλάει έτσι γιατί έτσι θα το καταλάβουμε. Όταν μιλάει λοιπόν για το αρχαίο σχέδιο, αναφέρεται στο ότι σε ένα σημείο μας λέει ότι τη στιγμή που ο Υιός του Θεού φαντασιώθηκε ότι μπορεί να ζήσει μακριά από τον Πατέρα σε ένα δικό του χωρόχρονο, εκείνη τη στιγμή η απάντηση του Πατέρα ήταν το Άγιο Πνεύμα στον ορθό νου μας, που με άλλα λόγια είναι η μνήμη, έτσι Μαρία μου? Ναι, ακριβώς. Είναι η μνήμη Αυτό που αληθινά είμαστε. Και επίσης αντικατοπτρίζει και τη βούληση. Το Άγιο Πνεύμα λοιπόν περιέχει το σχέδιο της σωτηρίας, είναι η φωνή του Θεού που μιλάει. Όταν ακολουθούμε το Άγιο Πνεύμα είναι σαν να ακολουθούμε το Θεό. Οπότε δεν είναι τίθεται θέμα αν μοιραζόμαστε μία βούληση μισή-μισή ή όχι, γιατί στην πραγματικότητα εδώ η βούληση δεν υπάρχει, κοιμάται, δεν μπορεί να εκφραστεί, γιατί είναι το επίπεδο της αντίληψης. Για όσο έχουμε αντίληψη, η βούληση δεν μπορεί να επισέλθει, όπως μας λέει. Είναι λοιπόν διαφορετική έννοια η βούληση από την επιλογή. Από αυτό που λέμε ελεύθερη βούληση, στην πραγματικότητα είναι ελεύθερη βούλησή μας, αλλά μόνο όταν είμαστε αφυπνισμένοι. Διαφορετικά δεν έχουμε βούληση, που στην ορολογία των θαυμάτων βούληση είναι ταυτόσιμη με τη δημιουργία. Αλλά όχι αυτή που εδώ ονομάζουμε δημιουργία, την ουράνια δημιουργία. Εδώ διαφοροποιείται η βούληση, που σε αυτό το επίπεδο η δική μας βούληση και του Θεού είναι ένα, από την επιλογή, αυτό που λέμε ελεύθερη επιλογή. Ποια είναι η ελεύθερη επιλογή? Αυτή που φαίνεται εδώ να είναι οι χιλιάδες που μας λέει το σημερινό μάθημα, κατακαιρματισμένες χιλιάδες επιλογές. Μία είναι στην ουσία, να αναγνωρίσω την αλήθεια για το τι είμαι, ποιος είμαι και ότι όλο αυτό είναι ένα όνειρο. Αυτή είναι η ελεύθερη επιλογή που έχω και δεν είναι λίγο, μας λέει. Αυτό είναι το μόνο που σου έχει μείνει και δεν είναι λίγο. Πώς μπορώ να την κάνω? Μέσω του σχεδίου του Θεού, που είναι η απάντηση που μπορεί ανά πάσα στιγμή να μου δίνει το πνεύμα μέσα μου, το Άγιο Πνεύμα μέσα μου, η καθοδήγηση του Χριστού μέσα μου. Αυτό είναι το σχέδιο του Θεού. Άρα έχω τη βούληση και μάλλον έχω την ελευθερή επιλογή να ακούσω τι με συμβουλεύει η αγάπη μέσα μου ή να μην το ακούσω. Δεν το διαπιστώνουμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα δεν έχω, σε κάθε συναλλαγή μου, σε κάθε επικοινωνία μου με τους άλλους, μια παρόρμηση να επιτεθώ και να φοβηθώ και μία να συμφιλιωθώ μαζί τους, να συγχωρήσω, να νιώσω την αγάπη. Συνεχώς έχω αυτή την ελευθερία. Και να προσθέσουμε ότι στο μάθημα 71 μιλάει ακριβώς γι' αυτό. Για το σχέδιο του Θεού, που είναι το μόνο που μπορεί να μας σώσει. Υπάρχουν λοιπόν δύο σχέδια του εγώ, που είναι η κατακράτηση των παραπώνων και να βλέπουμε έξω τη σωτηρία μας. Και το άλλο σχέδιο είναι το σχέδιο του Θεού, το οποίο μας οδηγεί, καθοδηγεί να βλέπουμε μέσα μας, γιατί μόνο εκεί υπάρχει σωτηρία.
Έξω υπάρχει μόνο η προβολή. Μέσα είναι η σωτηρία. Αυτή είναι η βασική διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα δύο σχέδια. Και επίσης βέβαια, αφού το εγώ μας λέει να κοιτάμε έξω και εκεί δεν υπάρχει σωτηρία, γιατί η δύναμη τότε φαίνεται να είναι έξω από τον εαυτό μου, είναι η περίφημη φράση «ψάχνει και μη βρίσκεις». Αυτό χαρακτηρίζει το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία. Το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία είναι ψάξει εκεί που είναι η σωτηρία. Και αυτή είναι μέσα σου. Έτσι λοιπόν το σχέδιο του Θεού αυτό που κάνει είναι να μας οδηγεί βήμα-βήμα να δούμε ότι έχουμε τη δύναμη να σωθούμε, ότι αυτό είναι μια επιλογή και βέβαια οδηγεί στην αλλαγή γνώμης για τον εαυτό μας τελικά αυτό το σχέδιο της σωτηρίας. Ενώ το άλλο σχέδιο του εγώ δεν οδηγεί παρά μόνο στην επιβεβαίωση ότι είμαι θύμα και αδύναμη σε έναν κόσμο επιθετικό. Και μάλιστα μας λέει και σε κάποιο σημείο στην αρχή των μαθημάτων ότι το σχέδιο του Θεού μόνο θα πετύχει βεβαίως, γιατί αυτό έχει τη δύναμη επειδή είναι αληθινό, και ότι σε μας μένει η επιλογή του πότε θα επιλέξουμε να το αναγνωρίσουμε αυτό. Ότι είναι βέβαιο ότι όλοι θα ξυπνήσουμε και όλοι θα σωθούμε με την έννοια ότι όλοι θα δούμε ότι είμαστε πνεύμα, καθαρή αγάπη, ένα με τον Πατέρα, αυτό είναι βέβαιο. Το θέμα είναι θα το κάνω σήμερα, αύριο, σε μια 10.000 ζωές μετά. Θα το κάνω όμως αργά ή γρήγορα. Και να απαντήσουμε και στην Άννα Μαρία, Ναι. που ρωτάει ο ορθός νους είναι ο Θεός του καθενός μέσα μας. Είναι η μνήμη του Θεού στον ορθό νου. Έχουμε διαιρέσει το νου μας σε λάθος και ορθό νου. Πώς μας σκεφτόμαστε με τον λάθος νου συνεχώς και τώρα προσπαθούμε να κάνουμε αυτό το πέρασμα από τον λάθος στον ορθό, πάντα με τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος που βρίσκεται στον ορθό νου, είναι προφανές ότι η βούλησή μας στο λάθος νου δεν μπορεί να υπάρχει, γιατί η βούληση είναι όπως είναι και η βούληση του Θεού. Υπάρχει μία βούληση, αλλιώς θα υπήρχε η βούληση του Θεού και η δικιά μας, οπότε θα υπήρχε σύγκρουση. Συνεπώς, ο ορθός νους είναι εκείνο το μέρος που εμείς έχουμε διαχωρίσει από εμάς και τώρα επιδιώκουμε να πάμε εκεί, γιατί εκεί είναι η ειρήνη και η σωτηρία βέβαια και η λύση στα προβλήματα. Άρα για να συνοψίσουμε την απάντηση για άλλη μια φορά πολύ περιεκτικά στις ερωτήσεις, είναι ότι κάθε φορά έχουμε την επιλογή να πάμε στον ορθό νου που είναι η καθοδήγηση του Χριστού μέσα μας ή στον λάθος νου που είναι η πίστη στην ψευδαίσθηση. Με άλλα λόγια, κάθε στιγμή είναι μια επιλογή ανάμεσα στο να επιτεθώ ή να αγαπήσω. Ας εξασκηθούμε λοιπόν σήμερα. Ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω, γιατί δεν υπάρχει άλλη απόφαση από αυτή. Ας εξασκηθούμε κάθε ώρα αν είναι δυνατόν σε αυτό. Και το πρωί μόλις ξυπνάμε και το βράδυ. Ας θυμίζουμε στον εαυτό μας ότι έχουμε δύο επιλογές, εκ των οποίων η μία είναι η αληθινή. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.